Παπαντονίου, ο οποίος δυστυχώς δεν κατάφερε να έρθει στις ΗΠΑ εδώ. Στην ομιλία του Λάκου θα μας τη μεταφέρει ο Χαράλαμπος εδώ. Το 2007 έλαβα ένα ηλεκτρονικό μήνυμα από τον Τίμωθη Μακόη, ιδιαίτερο γραμματέα του δόκτωρος Ρόμπερτ Γκάλο, που μου έγραψε: «Χάι Λάμπρο, με έκπληξη είδα τώρα ότι έχετε υπογράψει έγγραφο που θέτει σε αμφιβολία τη δουλειά που έχει κάνει ο δόκτωρ Γκάλο. Μπορείτε να μου πείτε αν πρόκειται για λάθος?» Απάντησα αμέσως: «Μάλιστα, πρόκειται για το όνομά μου και αναλαμβάνω την ευθύνη της πράξης μου με όλη μου την ειλικρίνεια. Από τη στιγμή που φέρατε το θέμα αυτό στην προσοχή μου», συνεχίζει ο Λάμπρος προς το Μακόη, «θα το εκτιμούσα πάρα πολύ αν θα μπορούσα να έλθω στο εργαστήριό σας και να μου δώσετε τη φανταστική ευκαιρία να δω τον ιό HIV ζωντανό, έχοντας δίπλα μου φυσικά επιστήμονα της δικής μου επιλογής για να μου εξηγήσει τα πάντα». Έκτοτε στήθηκε ολόκληρος μηχανισμός που οι λεπτομέρειες θέλουν χρόνο να αναλυθούν, με τη μεσολάβηση Έλληνα μετανάστη γιατρού, αρμόδιου σε θέματα ογκολογίας, που θεωρείται η κορυφή, ο οποίος προθυμοποιήθηκε να πάω σε συγκεκριμένο εργαστήριο του Αμερικανικού Πενταγώνου στο Μέριλαντ για να δω τον ιό HIV. Διευθετήθηκαν τα πάντα, ακόμα και το θέμα της φωτογραφίας. Όταν όμως πριν μεταβώ του είπα πως επειδή δεν κατέχω το ζήτημα θα θέλω να έχω δίπλα μου γιατρό και επιστήμονα της δικής μου επιλογής, η υπόθεση πήγε αρχείο. Απορρίφθηκε παραχρήμα. Δεν έγινε ποτέ. Αργά το ίδιο απόγευμα είχα ένα μακροσκελές τηλεφώνημα από τον Έλληνα γιατρό, που θεωρείται, όπως προανέφερα, η κορυφή της ογκολογίας στη Ουάσιγκτον, για να μου πει ότι ήταν απαράδεκτη η συμπεριφορά των ερωτήσεών μου στον κύριο Ντάιμπουλ, ότι τα φάρμακα δεν είναι θανατηφόρα αλλά ευεργετικά και ότι έχει ενοχληθεί ο δόκτωρ Ρόμπερτ Γκάλο και ο καθηγητής Τζον Μουρ και ότι θα πρέπει να ζητήσω συγγνώμη από τον Ντάιμπουλ. Του είπα ότι ό,τι ρώτησα είναι δικό μου και ό,τι θέλει ας γίνει. Δεν ζητάω συγγνώμη από κανένα. Μου είπε ότι ήδη έχει γίνει κίνηση για να μου αφαιρεθεί η δημοσιογραφική διαπίστευση στο State Department και ότι σχηματίστηκε σε βάρος μου φάκελος προς το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, διότι, και το μεταφέρω κατά λέξη, ο ιός HIV είναι θέμα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας. Ενώ μία βοηθός του Ιδρύματος που δουλεύει στο εργαστήριο αυτό του Πενταγώνου μου είπε πως πρόκειται για διαβαθμισμένο ιό, classified, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο απόρριτο σύμφωνα με κριτήρια εθνικής ασφαλείας. Ο Έλληνας αυτός γιατρός, επιστήθιος φίλος του κυρίου Ρόμπερτ Γκάλο, μου είπε ότι δεν έχει άλλη επιλογή παρά να κάνει επιστολή στον κύριο Ντάιμπουλ για μένα. Του είπα πολύ ευχαρίστως. Συνέταξε την επιστολή και μου την έστειλε να την εγκρίνω. Την επέστρεψα και του είπα: δεν με ενδιαφέρει, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Στο μεταξύ, ο κύριος αυτός σχετίζεται με μια ομάδα Ελλήνων νεαρών γιατρών που έχουν έλθει από την Ελλάδα και μετεκπαιδεύονται στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου της Πενσιλβάνια, με σκοπό να ιδρύσουν σχολές του HIV/AIDS σε διάφορες ιατρικές σχολές της Ελλάδας. Δεν χωράει καμιά αμφιβολία ότι πρόκειται για ελεεινό κύκλωμα. Και αν οι κύριοι αυτοί, των οποίων κατέχω τα ονόματα, δεν παραιτηθούν από τη στημένη αυτή πλεκτάνη, γιατί περί αυτής πρόκειται, σε βάρος του ελληνικού λαού, θα δώσω στη δημοσιότητα τα ονόματά τους, διότι ο καλύτερος τρόπος προστασίας των συμφερόντων μιας χώρας είναι μόνο η δημοσιότητα. Ο τύπος αυτός επισκέπτεται τακτικά την Ελλάδα με δαπάνες της αμερικανικής κυβέρνησης, δηλαδή του Ιδρύματος που δουλεύει, και κάνει ένα σωρό επαφές με την ελληνική κυβέρνηση και με καθηγητές της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών για να την επανδρώσουν με δικά τους άτομα. Είναι ηλίου φαϊνότερο ότι όλη αυτή η κάστα στείνεται και στην Ελλάδα. Άλλωστε δεν το έχει αποκρύψει ούτε ο κύριος Γκάλο. Οι καθηγητές αλλά και οι φοιτητές των ιατρικών μας σχολών οφείλουν να βρίσκονται σε επαγρύπνηση και επιφυλακή για να μην επιτρέψουν την άλωση του ιατρικού μας συστήματος από τέτοια άτομα που υπονομεύουν την εθνική ασφάλεια της Ελλάδας. Το μείζον θέμα πλέον είναι ότι και οι νεκροί, στους οποίους αποτείουμε φόρο τιμής ως φαγιαστέντες εγκληματικά, ακόμη και αυτοί ζητούν εκδίκηση από την ανίποτη αυτή συνεχιζόμενη αδικία. Σας ευχαριστώ. First